Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω το iOS 7 που κατέβασα στο iPhone 4. Για να το δούμε. Εδώ είναι το iPhone μου. Αυτό είναι το lock screen. Όπως βλέπετε είναι κάπως το ίδιο. Είναι με jailbreak που το κατέβασα. Σε άλλο βίντεο θα σας δείξω πιο αναλυτικά πώς το έχω. Πώς το έχω κάνει. Για να δούμε. Εδώ είναι ακριβώς τα προγράμματα με το iOS 7. Αλλά όπως είπα και πριν δεν είναι το iOS 7, είναι jailbreak put αυτό CTIA. Για να σας δείξω πως το κατεβάζουμε. Πρώτα πρέπει να κάνουμε jailbreak και μετά να μπούμε στο Etherport, θα κατεβάσουμε το CTIA και μετά το CTIA θα πρέπει να αναζητήσουμε το iOS 7 εδώ πέρα και μετά το flat icons, το βλέπετε, και μετά από το flat icons το iOS 7 lock screen και μετά κάνουμε respring και τελειώνει το θέμα και έχουμε το iOS 7. Παρακαλώ κάντε like ή subscribe ή γράψτε μου comment από κάτω. Ευχαριστώ, τα λέμε σύντομα.